Για μίλα. Έλα. Δώσε, πες. Τι. Συνέχισε ρε παιδί μου. Αυτό. Ναι, πατάς το λόλ. Και μου χάζει αυτή τη βλακεία. Ποια. Τι γελάς. Συνέχισε. Γεια σας παιδιά. Σήμερα παίζουμε Γεια σας λίγο. παιδιά. Σκάσε. Παίζουμε Γεια λίγο League of Legends. Παίζουμε εδώ με το φίλο μου τον Γιάννη και με το φίλο μου τον Χρήστο, ο οποίος τώρα θα ψοφήσει Και το φίλο μου από τα Little. τον φίλο μου. Λοιπόν. Παιδιά με πουσάνουνε. Σκάσε. Νομίζουν πως με έχουνε. Όχι, εγώ θα παίξω top, δεν έχει jump. Πήρα ignite τώρα. Έρχομαι top. Λοιπόν, ήταν να πάω Ναι, jump, ρε, άντε, έλα. αλλά τελικά θα πάω top. Με τη Οπότε, μαλακία που έκλεισες που θες να πας στο πλάπα. σκάσε, οπότε τα λέμε μέσα στο game. Α, Εδώ! Βλέπετε! Ignite! Φώτον! Ναι! όχι ρε. Εδώ είδατε τι έκανα. Τι έσαι κι εσύ Ναι, ρε. τι εκεί έδρα, είδες τι play έκανα. Το έκανα record, το έκανα record. Τελευταία φορά που μπαίνω με ability πραγματικά. Λαγκάρι. Ο Γκάρι! Ω, που κάνει θα μας κλάσει. Είναι καλά πλάκα. Ο Γκάρι είναι Έλληνας. Αλήθεια, γιατί, πώς το κατάλαβες. Δεν ξέρω, το διαπίστωσα. Ένα μήνυον έμεινε, ξέρω εγώ. Α, Κωνσταντίνος. Να είδες, αυτός έχει 25, εγώ έχω 23. Τι 25 και τι 23. Λέει Κωνσταντίνος 25 και εγώ έχω Παπαπασκάλης 23. Πω! Άμον Γκάρεν, κάτσε, Δες τι χώνομαι. έκαρε. Έλα. Έρχομαι. Όχι. Άκη, Έλα, χώσου. Άκη, είσαι ένας κολοκιέσαι. Γιατί είμαι καλοκαίρι. Όχ, σε έσωσα κιόλας, λάκα. Ο Γκάρεν. Χωθείτε. Είδες τι άλμα έκανα. Μην το πάρει. Έτσι μπράβο. Έλα να πας. Έτσι μπράβο. Λοιπόν εδώ, στείλουμε την έδρα, πάμε. Ταν. Χώσου. Λοιπόν, Ούλτι. Ναι. Όχι. Γαμώτο. Οι καλωστημένοι με νέδρα. Φύγε, Master Yi. Αχα. Έλα Νιντάλ. Μπορείς. Έλα, Νιντάλη. Έτσι. Όχι, τώρα ψόβα μου. Φίλε, Εντάξει, αν έχεις καλό team, μπορείς να κάνεις τα... Άστο, πάντα, η ναι. Νιντάλ είναι ό,τι να είναι ρε φίλε. Η Νιντάλη, ποια είναι η Νιντάλη, Νίνταλη λέγεται. Η Νιντάλ είναι ό,τι να είναι. Αχ, και εδώ νεκρή ρε Αυτό μας φίλε. κάνει, ρε γαμώ. Πάλι νεκρή ρε φίλε. Εδώ, Γιάννη, έλα. ό,τι και να κάνεις, φύγε από εκεί. Έλα Βλαδίκα, Φύγε. μπορείς. Μπράβο Φύγε. Βλαδίκα, φύγε. Σόφα. Βλαδίκα, δεν θέλω να απελπίζεσαι με το 1-13. Οκ. Δεν είναι για να απελπίζεσαι. Εδώ είμαστε σε team fight, κάτσε. Έλα, το έχουμε. Πάω στον Γκάρεν. Το έχουμε, όχι εδώ. Σε αυτόν εδώ.
Είδες τεχνική. Ναι, είδα. Καλό. Παν καλό ήταν. Δες εδώ. Δες εδώ πως παίρνουν τα μήνυμα. Άντε χέσου. Όχι, φυσικά και όχι. Δικό μου. Αυτό λες. Φύγε. Αυτό και φυσικά δικό μου. Άντε γεια σου. Όχι ρε. Άντε γεια σου. Μπαίνω με ούλτι. Team fight. Έτσι. Είδατε τι κάνετε team fight. Έτσι. Άμα ξέρετε φίλα από team fight, αυτά κάνεις. Ποιος πήρε το blue? Ρε βλάκα, εγώ το χρειάζομαι αυτό όμως. Ποιος πήρε το blue? Έλα, χωνόμαστε. Χώσου. Φύγε. Πω, με πήρε φιόρα ρε. Όχι φίλε. Το κολόνου μπορέ. Δεν πειράζει, άξιζε. Να εδώ Master Key, θα τους φάει όλους, δες. Τσέκαρε. Μπαπ. Άχρηστος. Φύγε. Δικός μου είναι ο Γκάριμ. Δικός μου είναι. Δικός μου, δες εδώ πως πάω. Γα. Σπίτι σου. Λοιπόν, εδώ. Σπάμε. Να, εδώ είναι ο Τίμο. Είδα τον Τίμο εδώ. Μη το σπάσεις ακόμα, Τι λέει, πρέπει να τελειώνει. Έλα, κάτσε να πάρω το για σου και μετά το σπάς. Αυτό το game πρέπει να τελειώνει. Αυτό το game θα τελειώσει εφόσον πεθάνει ο Γιασού. Έτσι, μπράβο. Τώρα μπορούμε να κάνουμε. Εσύ σπάγει, εγώ θα περιμένω τους άλλους. Ωραία, πάνε φάτους. Μπράβο. Πάνε φάτε αυτό. Μπράβο, αγόρι. Οι άλλοι που είναι? Άντια. Δεν το πιστεύω. Οι άλλοι έλειπαν. Άρα φίλε. Αυτό ήταν game. Αυτό ήταν ωραίο game. Είδα τι έκανες βίντεο? Ναι ρε, τώρα ακόμα κάνω. Μην μιλάς, το τελειώνω. Κάτσε, μου έρχεται. Είδα τι μπορείτε να κάνετε με teamwork. Φίλε, και βέβαια να παίζετε με μένα. Ναι, με τον Χρήστο, κάνει τον ad, Πασχάλης 23. Προήλας. Τώρα, αύριο πρωί φίλε, θα έχεις το friend list full. Γιάννη τον Άκη ρε. Το Άκη. Τέλος πάντων. Πρώτο βίντεο LOL ήτανε. Μπράβο όμως. Το έκανα σε part, δεν έκανα record σε όλο το. Τέλος πάντων, πιστεύω να βγει καλό, δεν ξέρω ακόμα. Παιδιά, είχαμε κάνει και ένα προηγούμενο. Αλλά δεν... Είχα κάνει 21. Τώρα ένα κουάντρα. Λοιπόν, αλλά ο ηλίθιος ο Άκης. Πρέπει να το κλείσω. Ο ηλίθιος ο Άκης δεν τον τράβηξε. Ναι, πρέπει να το κλείσω. Λοιπόν, οπότε ελπίζουμε να σας άρεσε. Θα έχει και άλλα βίντεο, αλλά δεν ξέρω αν θα παίζω με αυτούς τους μπρονζάδες. Τους φίλους μου τους μπρονζάδες. Κάτσε να παίξω λίγο run και θα σου πω ποιος είναι bronze. Λοιπόν, οπότε τα λέμε σε επόμενο βίντεο League of Legends.